Καθάρισε. Θα ανέβω πάνω στο αυτό, θα αρχίσω να φωνάζω, θα παίρνω τα... Στην Κολομβία έχεις πάει? Όχι. Θα πας τώρα. Θα πάμε. Θα πας τώρα. Είναι εκεί. Πιο γλυκό αγόρι είναι ο Γιώργος. Γιώργο, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, τι κάνετε, καλημέρα από Κολομβία. Είμαστε φανταστικά. Για δείξε μας λίγο το χώρο που βρίσκεσαι, να πάρουμε έτσι μια εικόνα, μια γεύση. Βεβαίως. Αυτή τη στιγμή είμαι στην πρωτεύουσα στην Μπογοτά, σε ένα πάρκο που φαίνεται πίσω μου πολύ έτσι όμορφο και στολισμένο, ιδιαίτερα όμορφα το βράδυ, τώρα δεν φαίνεται καλά. Είμαστε στην πρωτεύουσα, είμαστε στην Μπογοτά εδώ πέρα. Έχω 4 χρόνια που ζω στην Κολομβία. Πήγαμε με τον Πέτρο, τον Γκριν, τον αδερφό, πριν 4 χρόνια να κάνουμε ένα ελληνικό μαγαζί στην Καρθαγένα. Σαν να λέμε στη Μύκονο της Κολομβίας δηλαδή, το πιο τουριστικό μέρος. Και δόξα τω Θεώ πήγε πολύ καλά το μαγαζί και πάμε και για άλλα τώρα. Άρα έχεις ελληνικά πιάτα, άκουσα καλά, έχεις ανοίξει ένα ελληνικό μαγαζί. Βεβαίως, βεβαίως. Έχουμε το πρώτο και μοναδικό ελληνικό μαγαζί στην πόλη, στην Καρθαγένα, στην Καραϊβική της Κολομβίας. Ένα μαγαζί που αγαπήθηκε πάρα πολύ από τον κόσμο, με γύρο, με σουβλάκι, με μπουγιουρτί, σαλονικιό. Αυτό πήγα να πω, αυτό σου ζητάνε κιόλας πιο πολύ, γύρο, γκρικ σουβλάκι, τζατζίκι. Σούπερ. Είναι, κοίταξε να δεις, είναι ήδη διάσημο το φαγητό, δηλαδή εμείς είχαμε το πλεονέκτημα ότι το ελληνικό φαγητό, η ελληνική σαλάτα, η φέτα, το γιαούρτι, το λάδι, είναι κάποια πράγματα τα οποία μας εξέπληξε παραδείγματος χάρη πώς και το ξέρανε εδώ πέρα. Αλλά αυτό μας βοήθησε και να κάνουμε μια ιστεροφημία πολύ γρήγορα. Πώς σου ήρθε εσένα να πας στην Κολομβία, είχες κάποιους συγγενείς? Όχι. Ταξιδεύαμε πολύ εδώ στη Λατινική Αμερική και μας άρεσε το μέρος. Εγώ είχα πολύ καλή δουλίτσα στην Ελλάδα, δεν έχει να κάνει κάτι με την κρίση. Αλλά θέλαμε μια περιπέτεια, να κάνουμε έτσι μια περιπέτεια στη ζωή μας. Μας άρεσε πάρα πολύ εδώ το μέρος, όχι εδώ που είμαι αυτή τη στιγμή στην Καρθαγένα, στην Καραϊβική επάνω, που είναι συνέχεια καλοκαίρι. Και αποφασίσαμε με τον Πέτρο οικογενειακά, να κάνουμε το μαγαζί. Επειδή χρησιμοποιείς... Όχι. Όχι, ο Πέτρος αδερφός εννοώ ο Καρντάση, φιλαράκι καλό. Α, ο Πέτρος, δεν τον άκουσα. Και Θεσσαλονικιός φαντάζομαι. Θεσσαλονικιός, έτσι φαίνεται από την πρώτη στιγμή που ξεκίνησε να μιλάει. Φωνάζει αυτό και αυτό το ταπεραμέντο. Θεσσαλονικιός και Αριανός βεβαίως. Αριανός. Έλα, δικός μου. Για πείτε μου, η Κολομβία είναι ένας προορισμός έτσι δημοφιλής, ειδικά τα Χριστούγεννα, πάνε? Ο Γιώργος θα μας πει. Δεν το έχω ακούσει. Δεν σας βλέπω κιόλας. Είναι ένας προορισμός ο οποίος τελευταία χρόνια ανεβαίνει πάρα πολύ. Έχει η χώρα αφήσει πίσω το παλιό, το άσχημο παρελθόν. Είναι βέβαια επικίνδυνα πάρα πολύ σε σχέση με αυτό που έχουμε συνηθίσει εμείς στην Ελλάδα. Γιώργο, συγγνώμη που σε διακόπτω. Μπορείς να κάνεις ένα βήμα πίσω γιατί δεν σε πιάνει καλά η κάμερα. Κόβεται το κεφάλι σου λίγο. Δεν σε πάτησε κανένα αυτοκίνητο. Να σου πω, τι ωραίο έχει στην Κολομβία να κάνει κάποιος τέτοια εποχή. Τώρα τα Χριστούγεννα είναι ωραία, παραδείγματος χάρη εκεί που ήμασταν εμείς και τώρα πάλι θα ξαναπηγυρίσω στην Καρθαγένα. Είναι ωραία επειδή είναι συνέχεια καλοκαίρι, διακοπές, παραλία. Έχει ωραία πιέστα, ωραία ρούμπα, ωραία δηλαδή διασκέδαση. Και είναι μια χώρα η οποία το καλό έχει ότι ποικιλία τοπίων και μορφών διακοπών. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω, έχει και χειμώνα να πας να κάνεις παραδείγματος χάρη σκι. Έχει και μέρη με τον καφέ, στη ζώνη του καφέ που είναι πολύ ενδιαφέρον με παραδοσιακά χωριά και να δεις και την κουλτούρα τη δικιά τους. Θέλει μέρες πάντως. Ναι, Κολομβία. Πολύ ωραίες γυναίκες. Κολομβιάνοι. Πανέμορφες, αδερφέ. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνες. Είναι επικίνδυνες γιατί δεν μπορείς να εμπιστευτείς ούτε τις πιάσεις. Σου έχει τύχει τίποτα περίεργο, το να πας με καμιά κοπέλα να βγεις και να... Μα μόνο περίεργα. Μόνο περίεργα με συμβαίνουν εδώ πέρα. Έλα, μοιράσου μαζί μας μια μικρή ιστορία. Ωραία, θα σας πω ένα πράγμα απλό. Εδώ πέρα, παραδείγματος χάρη για να το συγκρίνω και με μια Ελληνίδα, τι θέλω να πω. Εδώ πέρα δεν υπάρχει συνείδηση στις περισσότερες. Μιλάμε πάντα για τις περισσότερες, όχι για όλες. Αλλά δεν υπάρχει συνείδηση. Εγώ έφτασα σε ένα σημείο, πέταξα, και τρέπομαι που το λέω, αλλά πέταξα τα πράγματα της κοπέλας μου έξω από το σπίτι και την επόμενη μέρα γύρισε σαν να μην συμβαίνει τίποτα και μου λέει όλα καλά. Πάτη, τι κάνεις, πότε να έρθω σπίτι. Δηλαδή, είτε καλό τους κάνεις, είτε κακό τους κάνεις, είναι το ίδιο. Δεν υπάρχει συνείδηση, δεν υπάρχει μέσα. Είναι ένα πράγμα πανέμορφο, αλλά δύσκολο για να το επιθυμείς να κάνεις μια οικογένεια.
οικογένεια. Μάλιστα. Εκεί πρέπει να πάμε να μείνουμε τότε. Εγώ ξέρεις, περίμενα καμιά ιστορία τύπου με έκλεψε το πρωί, ξύπνησα και λείπανε τα έπιπλα και κάτι τέτοιο. Όχι. Αυτά δεν περνάνε. Αυτά δεν είναι. Λοιπόν, Θεσσαλονίκη βρήκες να τα κάνεις αυτά. Πες μου πώς το λένε το μαγαζί σου, πώς το έχεις ονομάσει. Γκρέσια, καφέ, σουβλάκι. Δηλαδή γκρέσια, καφέ και σουβλάκι. Λοιπόν, καλή χρονιά να έχεις, Γιώργο. Πολλά Να φιλιά, είστε να καλά, περάσεις. ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, σας έχω μια έκπληξη βέβαια. Πάμε βέβαια. Σας έχω μια έτσι όμορφη έκπληξη να αμορφύνει και λίγο το Για πλάνο. να δούμε. Βέβαια. Κόμμα της είναι.